Θα μονάσω στον ορνό. Παρέω με τον Μάκη Τσέλιο. Είναι δυνατόν να έρθω στη Μύκονο και να μην δω το Μάκη? Θα είναι μεγάλη έλλειψη, λένε όλοι. Οι κοπέλες είναι πανέμορφες και ας νικήσει καλύτερη. Έχω πάρα πολύ καιρό να κλέψω και θέλω πάρα πολύ να κλέψω, να ξέρετε. Θα δεις σήμερα το βράδυ θα γίνει. Γεννήθηκε το 2000. Είμαστε στην Ελιά, μια απόσταση περίπου 20 λεπτά από την χώρα. Σήμερα το πρόγραμμα είναι free. Yes! Εστιάσω τα μάτια μου πάνω στις κοπέλες, να μπορέσω να δω το τι ακριβώς Είναι όλες σπουδαγμένες, όλες είναι κούκλες, είναι απίστευτα. τι ξεχωριστό έχουν. Θα πρέπει να κοιτάξω κατάματα τα κορίτσια τα οποία είναι υποψήφια και βεβαίως θα διακρίνω σώμα, πνεύμα και βεβαίως ακτινοβολία. Για το Miss Turismo 2015 είναι έτοιμες οι υποψηφιές μας. Τώρα είμαστε στα τελειώματα με Πόσες είναι? τέλους. Είναι αρκετές αν Είναι αρκετές, έτσι. τώρα γιατί έχουμε ακόμα μαθητές. Καλησπέρα καλά μου φατσαπουκάκια. Δεύτερο και τελευταίο μέρος από το νησί των Ανέμων, από τη Μύκονο, όπου και κάπου εδώ θα τελειώσουν και τα ταξίδια μας για αυτή τη σεζόν με το Fatsabook.
Every smile you fake, every claim you stick, I'll be watching you. Είναι απόγευμα. Βρισκόμαστε στη μικρή Βενετία. Πάμε να πιούμε ένα απολαυστικό κοκτέιλ στο Σκάρπα. Εδώ είναι η μικρή Βενετία, η οποία μοιάζει πάρα πολύ την Βενετία στην Ιταλία. Είναι πάρα πολύ ωραία. Αυτό το κοκτέιλ σου, sunshine, ηλιοβασίλεμα, είναι απίστευτο. Εδώ ξεκινάς με ένα κοκτέιλ και τελειώνεις τη διασκέδασή σου τις πρώτες πρωινές ώρες, όπως θα δείτε σήμερα. Απολαμβάνουμε το ηλιοβασίλεμα σε ένα από τα ομορφότερα σημεία της Μυκόνου. Λίγο πριν ξεκινήσει η νύχτα, συναντώ τον Αντώνη Δημητριάδη, τον DJ Αντώνη, γνωστός και ως το DJ του Αντώνη Ρέμου. Χάρη στον Αντώνη Δημητριάδη, το Fatsa Book βρίσκεται στη Μύκονο. 10 συν 7 έτη, 11 συν 7 έτη DJ του Αντώνη Ρέμου. Πώς προέκυψε? Όπως προκύπτουν όλα τα ωραία κατά τύχη, θα έλεγα. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Είμαστε μαζί πολλά χρόνια. Η σχέση έχει εξελιχθεί σε φιλία. Και αναμένουμε και εδώ τη συναυλία του καλοκαιριού στη Μύκονο, στον Άμμος. Είμαι όλα αυτά τα χρόνια μαζί του και στον Άμμος. Και είναι η συναυλία έτσι, του καλοκαιριού, ας το πούμε. Πότε θα γίνει αυτή η συναυλία για να μπορέσουμε να κανονίσουμε ή το Free Fall το Fatsa που να βρίσκεται εδώ? Είναι στις 31 Ιουλίου. Ο Αντώνης, εκτός από το ότι είναι ένας από τους κορυφαίους DJ στην Ελλάδα και ίσως στην Ευρώπη, είναι και ένα πάρα πολύ καλό παιδί. Είναι ένα ιδιαίτερο γεγονός στη θάλασσα, εκεί στην Άμμο. Όσοι έχουν έρθει το ξέρουν. Όσοι δεν έχουν έρθει, καλό είναι να βρίσκονται εκεί. Η Μύκονος τι νησί είναι? Για μας, ας πούμε, τους Βορειοελλαδίτες που έχουμε τη Χαλκιδική δίπλα, πηγαίνουμε συνέχεια προς τα εκεί. Η Μύκονος. Η Μύκονος, σου είπα, είναι ένας παγκόσμιος προορισμός πλέον. Είναι ένα νησί που πιστεύω ότι συνδυάζει τα πάντα. Θέλεις να είσαι ήρεμα, θέλεις να είσαι πιο χορευτικά, θέλεις αυτό, θέλεις εκείνο, έχει τα πάντα. Αλλά μην ξεχνάς, σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Δεν έχει, αυτό είναι αλήθεια. Baby, your smile's forever in my mind and memory. Στα στενά της Μυκόνου συναντάω τον ξάδερφο του Ωνάση. Εγώ εύχομαι να έχεις υγεία, να περάσει ένα υπέροχο καλοκαίρι. Θα σε ξαναδώ σε 20 μέρες. Σε θέλω δυνατό, έτσι. Είσαι ερωτευμένος? Συνέχεια. Άρε Ωνάση, να είσαι καλά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Την πλάκα μας κάνω. Λοιπόν, ποια χαρά. Αλλά έχω ένα μωρό τώρα. Πόσο? Δεν είναι μωρό, είναι μεγάλη, είναι γριά, 34 χρονών. Μεγάλο δικηγόρος. Βέβαια, εγώ κυρίως ηλικία. Και θέλει να κάνουμε μια κόρη. Άμα κάνουμε και την κόρη. Πριν πάω στο Κοζί, σε ένα μαγαζί το οποίο βρίσκεται στο κέντρο της Μυκόνου, στη χώρα, συναντώ το Λευτέρη Ιδρύζη, γνωστός και ως Χασοδίκης του Fatsa Book. Ο Λευτέρης Δρύζης ήρθε στη Μύκονο! Μύκονο! Πού είσαι εσύ? Περίμενε! Επιτέλους βγαίνουμε στο Ταλάκι, κύριε. Πολλές συναντήσεις. Η Θεσσαλονίκη. Πάρ' το και πες τα μόνη σου. Καταρχήν να σου πω, Λευτέρης Δρύζης γνωρίζεστε? Όχι, χάρηκα πάρα πολύ, πραγματικά. Εγώ έχω έρθει με το Μύκονος Live TV. Λοιπόν, θέλω να πω χρόνια πολλά γιατί είναι και οι μέρες του Αγίου Πνεύματος. Πολύ ωραίες μέρες. Μωρέ, αποκοντές πανέμορφη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ μπει στο Free Fall μας λέει διάφορα. Ακριβώς, Gossip News, λέμε τα Gossip News. Νέας Αργουμενίδης εκεί από πίσω. Έτσι, αυτό ακριβώς. Περνάμε πάρα πολύ ωραία. Τι κάνεις εσύ εδώ? Λοιπόν, ήρθα ως δημοσιογράφος, για να καλύψω το Mykonos Live TV και όλα τα events που γίνονται.
slick up. I got my records on from underneath the rug. We'll sing a rebel song. Don't wanna see another generation drop. I'd rather be a karma than a full stop. Γεια σου παιδιά, τι έγινε? Αυτό ακριβώς. Για πες μας λοιπόν και τι γίνεται, τι είδες στη Μύκονο? Λοιπόν, καταρχάς έγινε χαμός, θέλω να σας πω, στο Καλό Λιβάδι με την Ελένη Φουρέιρα και τις Μέλισσες. Αλήθεια? Ήταν εξαιρετικά. Η Ελένη Φουρέιρα εκρηκτική για άλλη μία φορά. Ναι. Δεν καταλαβαίνεις τι φορούσε. Θα τα δεις σε λίγο καιρό στα πλάνα μας. Στο Μύκονος Live. Τραβάει το νησί, τραβάει! Αυτό ακριβώς και θα γίνει χαμός. Λοιπόν, πού σε βρίσκουμε? Λοιπόν, θα με βρείτε τώρα στο verysorry.gr. Ναι. Εκεί είμαι τώρα στο VS by Elizabeth. Έχω δικό μου blog. Ναι. Θα με διαβάζετε εκεί. Θα σας λέω όλα τα gossip news, ό,τι γουστάρετε. Δεν το πιστεύω. Έτσι, ναι. ό,τι θέλετε. Και θα μαθαίνετε εννοείται όλα τα hot. Να γράψεις όλα τα site, όλα τα εννοείται. Ο Λευτέρης Δρύσης. Ό,τι κυκλοφορεί. Ο δικηγόρος. Ό,τι κυκλοφορεί, κυκλοφορεί. Πυροβολείτε. Ένα χειροκρότημα, ναι. Ο Λευτέρης Δρύσης. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Αυτή είναι. Αλλά η είδηση είναι μία και κύριε στη Μύκονο. Ο Λευτέρης Δρύσης ήρθε στη Μύκονο. Μύκονο! Πρέπει να στείλουμε οπωσδήποτε χαιρετίσματα Ναι. στον κουμπάρο μου Πασχάλη Πάγκο, Ναι. στον αδερφό μου Λέου Λάμπη Δρύση Περαστικά. και φυσικά στον Αθηναίο Γιώργο Τσατσάκο που την Κυριακή βαφτίζει την κόρη του. Ο Τσατσάκος! Βαφτίζει! Έλα ρε! Και εσύ από εδώ θα είσαι ή θα πας λίγο? Εγώ θα πεταχτώ για τη βάφτιση και θα ξαναγυρίσω για τις υποχρεώσεις μας μου λίγο εδώ. το βοηθό. Από εδώ είναι ο φίλος μου Νίκος Μοχίτος. Μοχίτος, έτσι. Τον αντέχεις? Δεν είναι θέμα να τον αντέξεις, είναι θέμα να τον απολαύσεις. Να τον απολαύσεις. Είναι απόλαυση. I'm addicted to you, hooked on your love like a powerful drug. Η νύχτα ξεκινάει από το Κοζί. Πρώτη στάση για ποτό στο Κοζί. Ακούστε τώρα, έχω τον Παναγιώτη, ο οποίος είναι από την Κοζάνη. Μόνο και μόνο για αυτό το λόγο πρέπει να έρθετε εδώ. Πού είμαστε τώρα? Είμαστε στο κέντρο της Μυκόνου, στη χώρα, στο Κοζί Μπαρ. Καλά, τι υπέροχο μαγαζί είναι αυτό, Κοζί εδώ και 10 χρονιά. Εδώ και 10 χρόνια και ευελπιστούμε να γίνουν πολλά περισσότερα. Πώς προέκυψε και λέγεται Κοζί, τι είναι το Κοζί καταρχήν, τι σημαίνει? Το Κοζί σημαίνει έτσι στα Ιταλικά, αλλά μη ξεχνάς ότι είναι και από την Κοζάνη και ταιριάζει. Έτσι, μπράβο. Τι Κοζάνη, τι Λοζάνη. Οπότε έτσι βγήκε και μέχρι τι ώρα το πάτε εδώ, είσαι στο πιο κεντρικό δρόμο. Έχει ποτηλιάρισμα, η ώρα είναι 3:30 τα ξημερώματα. Μέχρι τι ώρα πάει? Μέχρι τις 6. Μέχρι τις 6. Είναι ίσως το πιο κεντρικό σημείο και το πιο in μαγαζί το οποίο υπάρχει. Θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα. Μπορώ να δω, μπορώ να πιω και καφέ καμιά φορά εδώ. Από το πρωί κανονικά, σε 9 η ώρα. Κάτσε εσύ. Πότε πας για ύπνο εσύ? Κάποιες ώρες κοιμάμαι. Ναι. Θα κοιμηθώ όταν μεγαλώσει. Οπότε σε μικρός σαφώς ακόμη Κοζί και έχω να σας πω ότι γίνονται και διάφορα κονέ. Θα δείτε λίγο τι έγινε με δύο παιδιά τα οποία τα φέραμε λίγο πιο κοντά. Ελάτε να περάσετε υπέροχα. Τι λες σε όλη την Θεσσαλονίκη, Κοζάνη. Φιλιά Θεσσαλονίκη, φιλιά Βόρεια Ελλάδα. Πρε. Ελάτε στο Κοζί εδώ για να περάσετε τέλεια, πρε. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Παναγιώτη. Λοιπόν, δείτε λίγο τι γίνεται μέσα. Πολλά φιλιά στη Θεσσαλονίκη. Και θα είσαι όλο το καλοκαίρι? Όλο το καλοκαίρι. Πού ακριβώς? Στο Κοζί, Στο βέβαια. Κοζί. Να περάσετε υπέροχα. Γεια σας, παιδιά. Εσύ από πού είσαι? Κομοτηνή. Κομοτηνή, έτσι. Και εσύ, χαιρετισμούς στην? Χαιρετισμούς στη Θεσσαλονίκη. Καλό καλοκαίρι σε όλους. 3:30-4 παρά τα ξημερώματα στη Μύκονο είναι σαν να βγαίνεις κατά τις 10 η ώρα σε άλλη πόλη. Συνεχίζουμε. Μετά το Κοζί πάμε για ένα κοκτέιλ όπως σας είχαμε υποσχεθεί στο Σκάρπα, στη Μικρή Βενετία.
Εκεί συναντάω κι άλλα καλά μου φιλαράκια. Πατσαμπουκάκια, πετύχαμε πατσαμπουκάκια εδώ στην Μύκονο. Τι είσαι βρε? Λιλιάνα. Και τι κάναμε στο λουτράκι, θύμισέ μου. Στην Golden έχεις έρθει. Αλήθεια! Δεν μου λες τώρα, από το λουτράκι. Στο τσίπουρο. Έχεις δίκιο. Και τώρα τι κάνεις στη Μύκονο? Δουλεύω. Δουλεύεις εδώ, δηλαδή χειμώνα λουτράκι, καλοκαίρι Μύκονο. Τι διαλέγουμε όμως? Λουτράκι. Λουτράκι, να περάσεις καλά, φιλιά πολλά, bye. Λοιπόν, πατσαμπουκάκια, έχουμε ξεκινήσει. Είναι βράδυ στην Μύκονο. Πού είναι ο Γιώργος? Ψάχνω τον Γιώργο γιατί βρισκόμαστε. Πώς βρισκόμαστε τώρα στην Μύκονο? Στη Μύκονο, στη μικρή Βενετία. Δίπλα ακριβώς από την θάλασσα και τι κάνετε? Πάνω στη θάλασσα. Πάνω στη θάλασσα είμαστε. Μέχρι τι ώρα είστε εδώ? Περίμενε λίγο γιατί. Μέχρι τις 6 το πρωί παράτε αβέρτα. Ναι. Non-stop. Και τι μουσικές έχουμε μέσα? Μόνο house. Μόνο house. Τι λες τώρα τη Θεσσαλονίκη μας βλέπει τώρα για να έρθει εδώ. Είμαστε στη μικρή Βενετία και κύριοι. Τώρα ξεκίνησε η νύχτα στην Μύκονο για να έρθει στη Σκάρπα. Να έρθει να δοκιμάσει τα κοκτέιλ μας, να ακούσει τις μουσικές μας και να δει εμένα που ντρέπομαι στην κάμερα. Ντρέπεται ο Γιώργος. Δεν μου λες τι κοκτέιλ θα δοκιμάσουμε εμείς τώρα. Εσείς θα δοκιμάσετε ένα Roger Rabbit που έχει καρότο, passion fruit lime και ο κάμεραμαν από πίσω. Επί δύο. Μία μπύρα. Επί δύο. Πού στέλνεις χαιρετισμούς από Αθήνα? Και χαιρετίσματα στη Θεσσαλονίκη μόνο. Είδες πόσο εύκολο ήταν τελικά? Λοιπόν, πάμε να δοκιμάσουμε το κοκτέιλ και τα λέμε σε λίγο. Σκάρπα, Ρε το σκηνικό, ωραία. Με πανελλήνες δεν πεινάσαμε. Και λίγο πριν πάμε για ελάχιστες ώρες ξεκούρασης, μπήκαμε σε μια κρεπέρι. Και ήρθε η ώρα να φάμε μια κρέπα. Έχουμε την κυρία. Η κυρία Αργυρό, η οποία ντρέπεται. Η κυρία Αργυρό, αύριο το πρωί θα είμαι ακριβώς απέναντι που είναι ο Γιάννης Γαλάτης. Ω, ναι. Τέρμα τα ηχεία. Καλημέρα σπρονίστη θα πούμε. Με τη μία. Είναι καλός γείτονας? Πολύ. Μπράβο. Όλα αυτά γίνανε για να μπορέσουμε να φάμε την σειρά των παιδιών που είναι ακριβώς από εδώ, την τελικό, που είναι Where you come from? Greece. Greece. Καλημέρα Πατζόλογια, εσείς από πού είστε? Πάτρα, πολύ Πάτρα, πολύ Πάτρα, πολύ Πάτρα. Where you come from? Λαδάρα. Έλα ρε παιδιά, τι γίνεται? Τι είναι αυτό το πράγμα, μόνο Ελλάδα έχουμε τώρα εδώ. Έτσι μπράβο, αυτό μου πεις. Έλατε και κρέπα στις 6 ώρα το πρωί. Ποιος θα έρθει ρε παιδιά, ο Ιταλός ή ο Βέλγος, είναι δυνατόν? Είμαστε μόνο Έλληνες. Άλλωστε ποιος τρώει 6 ώρα το πρωί? Πρώτες πρωινές ώρες στην Μύκονο. Θα κοιμηθούμε ελάχιστα για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε και να είμαστε με τον Γιάννη Γαλάτη, ο οποίος θα είναι εδώ και θα ακούσετε πρωί-πρωί το καλημέρα Ασπρονήσι. Τι κάνεις? Μια χαρά, εσείς. Χαιρετίσματα στην όμορφη Θεσσαλονίκη. Μπράβο, ρε, τι καλά κορίτσι που είσαι. Λοιπόν, θέλω μια γλυκιά σαν και εμένα. Τέλεια, όχι σαν εμένα. Πατσαμπουκάκια, είμαστε μεγάλο δίλημμα. Τελικά, αν η γλυκιά κρέπα θα πρέπει να είναι σαν και εμένα ή σαν και την φίλη μου την. Ξένια. Να ψηφίσει ο κόσμος. Συγγνώμη, τι κρέπα θέλεις? Γλυκιά. Ψηφίζω ξένια. Με ρέντα. Και μπανάνα. Και τι άλλο? Μπισκότο, obviously. Μπισκότο, oh yes, μπισκότο. Και θέλουμε και μια αλμυρή. Τελικά αποφασίσαμε. Θα πάρουμε μια γλυκιά και μια αλμυρή κρέπα. Χαίρομαι που θα φάω κρέπα από το φράκι σας. Την γλύφεις έτσι. Να βάλει κάτι παραπάνω. Από πού είσαι? Μικονιάτισσα. Έλα, πώς είναι ο χειμώνας εδώ, παιδιά? Υπερβόλητο και πράγμα. Πολύ καλύτερα από τώρα. Αλήθεια? Πολύ καλύτερα. Πού μένετε στη Μύκονο? Είστε όλοι? Εγώ Αλμπάνα μου δεν ξέρει μιλεί ελληνικά. Δεν ξέρει, Να, και ένας ξένος. Από πού είσαι? Ιταλιάνος. Παιδιά, τι θέλει κανείς, την παίρνω εγώ. Ποια? Την κρέπα. Ποια κρέπα είναι? Με μπισκότο? Πρέπει να είναι δικιά μου με... Εδώ. Thank you. Την πήρα. Την πήρα την κρέπα. Ωραία μυρίζει. Φεύγουμε και πάμε σιγά σιγά στο ξενοδοχείο.
στο Utopia στην Ελιά. Ξεκουραζόμαστε λίγο και την επόμενη μέρα πάμε για πρωινό. Στο ξενοδοχείο Utopia στην Ελιά χαίρεσε να απολαμβάνεις την κάθε στιγμή. Έπρεπε όμως να ετοιμαστώ και να φύγω από την Ελιά γιατί ήμουνα κριτική επιτροπή στα Καλλιστεία Miss Τουρισμός 2015. Εκεί με περιμένει ο φίλος μου ο Πάνος Ζήνας, πολύ γνωστός σχεδιαστής. Έχουμε Καλλιστεία, όπου έχω να σας πω ότι είμαι κριτική επιτροπή. Με έχει διαλύσει το νησί. Ξέρετε, τη λατρεύω τη Μύκονο. Αλλά περισσότερο από όλα τα νησιά έχω στην καρδιά μου τη Σαντορίνη. Οπότε όταν μένω λίγο παραπάνω στην Μύκονο, προσπαθούν να με αξιοποιήσουν σωστά σε όλα τα πράγματα. Φεύγουμε από την Ελιά που βρισκόμαστε στο εκπληκτικό αυτό ξενοδοχείο. Και αμέσως μετά ο Μάκης Τσέλιος μου έχει ετοιμάσει μια έκπληξη. Δεν ξέρω τι είναι. Θα πάμε και θα το δούμε. Όταν φτάσαμε στον Ορνό, οι προετοιμασίες για τη Miss Τουρισμός 2015 είχαν ήδη ξεκινήσει. Καλησπέρα. Η Ειρήνη μου πήρε τη θέση. Αλλά δεν πειράζει, θα γίνω κριτική επιτροπή. Ναι. Πολύ ωραία. Συγγνώμη. Τι κάνετε, καλά είστε? Είμαι λίγο αχτένιστη. Τι αχτένιστη, μια χαρά είστε. Πολύ ωραία χτενίσματα. Λοιπόν, η Ειρήνη ως παρουσιάσετε, τι θα δούμε σήμερα? Έχουμε να δούμε το Miss Τουρισμό 2015. Είναι έτοιμες οι υποψηφιές μας. Τώρα είμαστε στα τελειώματα με δημοσιογραφικό επιτέλους. Είναι αρκετές, θα τις δείτε όλες. Τώρα γιατί έχουμε ακόμα μέχρι τελευταία στιγμή. Κάνουμε τις διορθώσεις. Έχεις παρατηρήσει το μακιγιάζ μας? Είναι απίστευτο. Ιωάννης Άντζελο, ευχαριστώ πολύ. Συγχαρητήρια. Έχω τις κούκλες όμως. Να είσαι καλά. Το περιβάλλον ήταν πραγματικά υπέροχο. Μία ψήφος του Φάτσαμπουκ ίσως να βοηθήσει λίγο περισσότερο τον ελληνικό τουρισμό μέσα από τα μάτια της Miss Τουρισμός 2015. Σήμερα έχουμε πολύ δύσκολη δουλειά. Θα ξεκινήσουμε την Miss Τουρισμός Ελλάδος. Είναι τόσο όμορφες οι κοπέλες Κώστα που πραγματικά δεν ξέρω τι θα κάνω εκεί. Είναι αλήθεια. Κριτική επιτροπή θα είσαι και εσύ. Και εσύ και εγώ και η υπόλοιπη κριτική επιτροπή θα είναι εδώ. Οι υποψήφιες βρισκόταν στο μακιγιάζ, ενώ μια ομάδα είχε πέσει πάνω από το κεφάλι τους κυριολεκτικά και τις χτένιζε. Η παραλία στη Μύκονο είναι η μία καλύτερη από την άλλη. Η επιλογή ήταν πραγματικά πολύ δύσκολη. Εδώ είμαστε με την κριτική επιτροπή. Πώς τα βλέπετε μέχρι στιγμής τα πράγματα? Πραγματικά είναι πάρα πολύ όμορφα. Δείτε λίγο το αριθμό 6.
or deep down, we could die. Everything to make us feel alive. We need just our hands to keep us dry tonight. 'Cause when the rain is falling down on me, every drop could make me feel complete. Τελικά πιστεύω ότι βγάλαμε την καλύτερη. Καλή επιτυχία στο Miss Παγκόσμιος Τουρισμός που θα γίνει τον Ιούλιο. Φεύγοντας από τον Ορνό, συναντούμε έναν πολύ καλό μου φίλο τον Νίκο, ο οποίος έχει την ταβέρνα Μπαλωθιές. Άλλη μία. Τελευταία. Και μία για την κάμερα. Και μία για την κάμερα. Γεια σας παιδιά. Από λίγο πόδια σέρα στη Θεσσαλονίκη με 3 πόδια κυκλοφορίες. Με 3 πόδια είναι έτσι. Έλα. Λοιπόν. Τράβα λίγο. Έτσι μπράβο. Λοιπόν άντε. Πάντα γεια. Πήγα πάλι Γιώργη, πήγα. Να έχουμε καλό καλοκαίρι. Το Ιβανίδη, γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Καθίσαμε και δοκιμάσαμε κάτι. Για τον απόλυτο μεζέος ο Χρήστος μιλάει. Κοχλή. Ας κρατήσουν οι χώροι και θα βρούμε αλλιώτικα στέκια υπαρχιώτικα βρε. Και παπ λοιπόν μέσα. Εδώ πέρα είναι χλινό, είναι λαιμός. Ναι. Γκριλιά και κοντόπουλο παγιδάκι. Και τώρα το μπιστέκι, για το οποίο το μπιστέκι παιδιά είμαστε σε ακουστή για το μπιστέκι μας παντού. Ναι. Ο Χασάκης ρίχνει λέξα ένα μπιστέκάκι. Να μας έχει ο Θεός γέρους, πάντα να δαμώνουμε και να ξεφαντώνουμε βρε. Με χορούς κυκλωτικούς κι άλλο τόσο ελεύθερους από ποταμούς. Η τσικουδιά από το Ρέθυμνο, έχετε κατευθείαν εδώ στην Μύκονο. Όσοι περνάτε από τον Ορνό, θα πρέπει να κάνετε μία στάση σίγουρα στις Μπαλωθιές. Η πρώτη τσικουδιά κερασμένη από το Φάτσαμπουκ. Φεύγουμε και πάμε στο καλό λιβάδι. Στο καλό λιβάδι. Εκεί μας περιμένει ο DJ Αντώνης Δημητριάδης, παρέα με τον Γιώργο Σαμπάνη. Και ποιον αγαπάς πέρα από τον εαυτό σου, και ποιον πολεμάς λες και είναι εχθρός σου. Εμένα παγίζεις, εμένα γκρεμίζεις, και μες στα συντρίβια μετά κλαις για μας. Και ποιον αγαπάς σε ρωτάει και σκιά σου, μονά η ζυγά είναι όλα δικά σου. Εσύ αποφασίζεις, διατάζεις, χωρίζεις, τη μοίρα ενώνωμα όλο της πας. Και ποιον αγαπάς. Τον Γιώργο Σαμπάνη το συναντήσαμε και λίγο αργότερα στο Καμπαρέτ, στο κέντρο της Μυκόνου. Εκεί παρέα με τον Νίνο. Κι αν σε λατρεύω, σ' απογοητεύω, σε λάθος. Μία μέρα πριν είχα συναντήσει και τον Τόνι Σφίνο. Εμείς θα λέμε ου, εσείς θα λέτε α. Έτοιμοι, για να δούμε, ξεκινάμε ρε. Την ίδια βραδιά βγήκα και στο Γιουζέρ. Στο τελευταίο επεισόδιο είπαμε να μην κοιμηθούμε καθόλου. Έτσι λοιπόν την επόμενη μέρα, χωρίς καθόλου ύπνο,
συνάντησε το Μάκη Τσέλιο. Βλέπετε ότι έχουμε έντονες δραστηριότητες, non-stop party. Τώρα πάμε στο φίλο μου το Μάκη Τσέλιο, ο οποίος Μάκης είναι χρόνια εδώ στην Μύκονο και θέλει να μας πει μερικά πράγματα για αυτό το νησί, αλλά και για αυτό το καλοκαίρι που έρχεται, για να σας περάσει τα μηνύματα πώς να περάσει ένα υπέροχο καλοκαίρι. Τι θα φοράς όταν θα βγαίνεις έξω. Γι' αυτό και εμείς ντυθήκαμε λίγο πιο επίσημα. Να μας δει ο Μάκης να γουστάρει λίγο. Και μετά, αν είστε τυχεροί, θα σας πάω και στο Γιάννη το Γαλάτι, να βρούμε το Γιαννάκι. Ο Γιάννης είναι σαν τη σημαία της Μυκόνου. Μπορεί να έχουμε αλλάξει καμιά δεκαριά πελαργούς, ο Γαλάτης είναι ένας. Και είναι εν ζωή, παρακαλώ. Και να είναι βέβαια ο άνθρωπος, γιατί είναι νεότατος. Για τηλεοπτικούς λόγους πάντα. Τα λέμε όλα αυτά. Σε ένα πολύ ωραίο σημείο της Μυκόνου, όπου με περίμενε πρωί-πρωί για να πιούμε ένα κρασάκι. Αλλά νομίζω πως το νησί με αγαπάει πολύ, ώστε αισθάνομαι τόσο πολύ Μυκονιάτης παραπάνω από τους ντόπιους μερικές φορές. Είναι αλήθεια αυτό. Πόσα χρόνια καταρχήν έρχεσαι στην Μύκονο? Από το 68. Δηλαδή τώρα 5 χρόνια έχει. Ναι, προχθές, μικρό παιδί προχθές. Πώς ήταν Φέρανε, δεν μπορούσαν να έρθω τότε. Ναι. Αν και δεν είσαι από εδώ, είσαι από την Ιθάκη. Είμαι από την Ιθάκη, έκανα πατρίδα μου αυτή. Δηλαδή η Ιθάκη με παραπονιέται. Γιατί πραγματικά είναι ένα υπέροχο νησί, αλλά αγάπησα τη Μύκονο, τον αέρα της, τους ανθρώπους, αυτό το καταπληκτικό κλίμα και την ενέργεια. Δεν θέλω να τη λέω πόσο δυνατή είναι. Μην το μάθουν όλοι και θέλουν να έρχονται εδώ να μείνουν όλοι. Είναι πραγματικά απίστευτο και ειδικά το σημείο το οποίο βρισκόμαστε. Πού είμαστε τώρα? Νομίζω είναι γραμμένο το σημείο, καταπληκτικό. Είναι ένα μαγαζί που λέγεται Σαλπάρο και είναι για να σαλπάρουμε, όπως ακριβώς λέμε. Σε καταπληκτικό σημείο του πραγματικά. νησιού. Μόλις μπαίνεις μέσα στο νησί, με θέα πίσω όλο το λιμάνι το παλιό. Και με πολύ καλά παιδιά που έχουμε και πίσω. Ξέρετε, όλοι οι συνεργάτες φίλοι και καλοί φίλοι. Εδώ είναι ένα νησί που γίνεται κάποιο. Ένα καταπληκτικό ξενοδοχείο πάνω στην πόλη που λέγεται Λιτό. Πάμε πιο πάνω και έχουμε πολλά ωραία. Τι μου φαίνεται στο ξενοδοχείο που ανέφερες, κάτι θα γίνει, κάτι καλό θα γίνει. Δεν ξέρω ακριβώς τίποτα. Μείνετε μαζί μας. Αξίζει τον κόπο γιατί ο Μάκη Τσέλιος πλέον θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο αρχισυντάκτης του Fatsabook. Μας κλείνει εδώ τα θέματα στην Μύκονο. Μάκη, τι θα φορέσω τώρα? Συνέχεια. Καλοκαίρι. Έχει συνέχεια. Για πες μου. Βέβαια, δεν κουμπίσαμε καθόλου το βράδυ. Υπάρχουν 10 μαγαζιά για το βράδυ. Άρα έχει κανείς να κάνει πάρα πολλά πράγματα στο νησί. Υπάρχει το καμπαρέ, υπάρχει το 4. Με Τόνι Σφίνο, με Νίνο. Υπάρχει ακριβώς, πολλών τραγουδιστών. Και υπάρχει το Elysium, το καταπληκτικό ξενοδοχείο, το οποίο είναι, το βράδυ γίνεται πάρα πολύ ωραίο σοου, 8 με 10, ένα καταπληκτικό σοου, ένα drag show, αλλά επίπεδου εξωτερικού, σαν Παρίσι. Υπερπαραγωγή. Και ήμασταν και στο Παρίσι τις προάλλες. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, στο νησί έχεις πάρα πολλά πράγματα να κάνεις με τα ωραία μπαράκια, στην παραλία, το σκάρπα, το σεμέλι, το αυτό. Δεν ξεχνάω κάποια, είναι πολλά όμως και δεν μπορώ να τα πω όλα. Γιατί δεν κατεβαίνεις δήμαρχος? Έχουμε δήμαρχο και πολύ καλό, έναν νέο άνθρωπο. Το αγαπάς τόσο πολύ το νησί, ξέρεις? Έναν άνθρωπο ο οποίος μας έχει υποσχεθεί ότι θα κάνει πράγματα στο νησί και αν δεν τα κάνει θα τον κρίνουμε. Γεια σας. Έτσι, μπράβο. Να περνάτε καλά. Μάκη, μου είπες τι να κάνω μέσα στη Μύκονο, πού να πάω, τι να φορέσω όμως. Summer 2015, καλοκαίρι. Ντυθήκατε με τα ρούχα της μόδας και εσύ και οι συνεργάτες σου. Η γλυκύτατη. Ροζ λευκό, είναι πάρα πολύ ωραίο. Εσύ γαλάζιο ροζ, πάλι ωραίο. Αυτά είναι τα σπορ ρούχα. Μπορεί να έχει κανείς λινά, ωραία υφάσματα, σε λευκά, σε μπέζ χρώμα, έστω και γαλάζιο. Τι θα πρέπει να αποφύγουμε τα κορίτσια, οι υπερβολές? Δεν θέλουμε σκούρα χρώματα για τα νησιά, γιατί έχουμε τόσο πολύ ήλιο
και δεν κάνει το σκούρο, είναι για το χειμώνα. Οπότε σίγουρα τα κορίτσια να φορέσουν ωραία, να έχουν ωραία πόδια, να φοράνε shorts, διαφορετικά να βάλουν ωραία παντελόνια, να ντυθούν με εύκολα ρούχα, μαρινιέρες. Τα νησιά δεν θέλουν βαριά και όχι ψηλά τα κούνια, παρακαλώ. Flat. Δεν μπορώ να βλώ δεκάποντα γιατί τις στέλνω στην Αθήνα να πάνε αμέσως. Ούτε καν στα σοκάκια της Μυκόνου, δηλαδή. Δεν επιτρέπεται αυτό με τίποτα. Fashion police, έτσι. Είναι απαράδεκτο. Πρέπει και θα σκοτωθούν. Ένα το κρατώ. Ναι. Και δεύτερο δεν είναι θέμα. Το νησί είναι κανείς, φοράει ένα flat, αθλητικά παπούτσια, μικρά σανδάλια, τέτοια πράγματα. Και στολισμένα με πολύ απλά αξεσουάρ. Και λίγο βάψιμο. I don't remember anymore what I used to be. There was a fire burning strong inside of me. Μελλοντικά σχέδια, κάτι που ο Μάκη Τσέλιος δεν έχει πετύχει και θα ήθελε να το κάνει. Ή το καλοκαίρι ή το χειμώνα. Έχω πει και άλλη φορά ότι θέλω να κάνω κάτι για το θέατρο και θέλω για την Επίδαυρο ή σε ένα θέατρο όπως τέτοιου είδους, γιατί είναι ένα προσκύνημα η Επίδαυρο. Θα κάνω μια μύδια και να παίξει η ανιψιά μου η Ελισάβετ Μουτάφη, να παίζει τη μύδια και θα την παίξει άριστα. Θα προσπαθήσω να ψήσω το φίλο μου τον Σταμάτη το Φασουλή να κάνει τη σκηνοθεσία και να με βοηθήσει ώστε να κάνω καλά κουστούμια. Γιατί έχω πολύ ωραία σκέψη να κάνω πολύ ωραία κουστούμια και να κάνω και ένα άρμα όπως πρέπει. Μάκη, στο εύχομαι, ολόψυχα, να είσαι γερός και δυνατός. Θα περάσουμε πάρα πολύ καλά, γιατί το ταξίδι τώρα ξεκινάει, είναι τόσα πολλά που έχουμε να κάνουμε. Έχετε πολλά να πείτε και να κάνετε. Η Μύκονος είναι πάντα, χωράει πολύ κόσμο. Και έχει μεγάλη αγκαλιά. Και μπορεί να κανείς να ζήσει και με λίγα και με πολλά. Μην τρομάζει τον κόσμο και λένε ότι θέλει εκατομμύρια για τη Μύκονο. Η επιλογή του κάθε ανθρώπου είναι πόσο θα ξοδέψει. Αυτό λοιπόν κρατάμε. Εμείς σας προτείνουμε να έρθετε στην Μύκονο. Άλλωστε από Θεσσαλονίκη είναι πλέον 35 λεπτά με την Astra Airlines που μας στηρίζει για η Astra. Και ερχόμαστε. Έχω κάνει τα ρούχα της Astra. Το ξέρω. Έχεις δει τα κορίτσια, Μήπως πρέπει να ανέβω μεθαύριο πάνω με την Astra. Βέβαια. Ξεκίνησαν οι πτήσεις. Βεβαίως. Ωραία, άρα ταξιδέψτε και με την Astra και με την Aegean. Έχω κάνει και εκεί τα ρούχα. Αλλά τώρα την καινούργια την κολλησία. Όχι, τα προηγούμενα. Το προηγούμενο, έτσι. Ταξιδέψτε με την Astra, λοιπόν. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, στην υγεία σας από τη Μύκονο, το ταξίδι τώρα ξεκινάει. Ο Μάκη Τσέλιος θα είναι μαζί μας, ακόμη και αν δεν το βλέπετε εσείς, γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ. When I'm lost, need a sign, she leads the way, and I'll be fine, and nothing really matters, nothing really matters, she completes me, how she breathes. Θα ήταν μεγάλη παράληψη να φύγουμε από το νησί των Ανέμων χωρίς να δούμε τον Γιάννη Γαλάτη. Τον βρήκα, παιδιά, τον βρήκα. Τον έψαχνα σε όλη τη Μύκονο. Γιάννης Γαλάτης. Τι κάνεις, Γιάννη μου? Γεια σας, παιδάκια μου. Καλώς ήρθατε. Το περίμενα ότι θα έρθετε, γιατί είστε τόσο έμπειροι, τόσο έγκυροι και θέλετε να είστε πάντα στην επικαιρότητα. Όπως κάθε επιτυχημένος θέλει να είναι στην επικαιρότητα και να μην τα παρατήσει, γιατί όταν τα παρατήσεις θα σε παρατήσουν. Γιάννη, σε βλέπω κάθε χρόνο και καλύτερο. Κάθε χρόνο και πιο νέο. Κάθε χρόνο και πιο δημιουργικό. Το μυστικό, να σας το πω. Πες μου το μυστικό. Δεν secret. Λοιπόν, για πρώτη φορά στη ζωή μου θα πω ένα μυστικό πάρα πολύ σημαντικό. Με ρωτάνε καμιά φορά πόσο χρονών είμαι και τους απαντάω, δεν θυμάμαι. Το έχω ξεχάσει. Αλλά αν σας κάνει καλό στην υγεία σας ή στη ζωή σας, θα σας πω την ηλικία μου, αφού ψάξω να βρω την ταυτότητά μου, γιατί την έχω πετάξει κι αυτή. Μπράβο ρε εσύ, Γιάννη. Αλλά θα σας πω κάτι πιο σημαντικό, για να μην ταλαιπωρήσετε. Προσπαθώ να γεράσω και δεν τα καταφέρνω. Τι κακό είναι να είμαι πάντα νέος. Δηλαδή έκανα απεγνωσμένες προσπάθειες να γίνω γέρος και δεν τα καταφέρνω, παιδιά μου, και είμαι πάντα παιδί. Γιατί έχω παιδική ψυχή, γιατί αγαπάω τους ανθρώπους. Και ξέρετε ποιο είναι το μυστικό? Γελάω για να μην μεγαλώνω, για να μην γερνάω. Τι ωραίο πράγμα να μην ζει πάντα νέος, ως την ημέρα που θα φύγεις από αυτή την παραμυθένια ζωή. Λοιπόν, είμαι πολύ ευτυχισμένος που μιλάω και μαζί σας. Καλημέρα, άσπρο νησί, στο νερό που έχεις ανθίσει, του Αιγαίου χρυσογάλανη σταγόνα. Καλημέρα, άσπρο νησί,
στο νερό που έχεις ανθίσει. Θέλαμε φέτος να κλείσουμε με το Γιάννη Γαλάτη και με τη Μύκονο. Τα ταξίδια του Φάτσαμπουκ θα συνεχιστούν και του χρόνου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακολουθείτε σε ό,τι και αν κάνουμε. Όλα τα επεισόδια μπορείτε να τα δείτε και σε επανάληψη κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, κάθε βράδυ στην TV100 και μέσω OTE TV σε όλη την Ελλάδα. Θέλουμε να πάρουμε ενέργεια. Έχω τόσο πολύ, λέω. Ναι. Πάρτε. Πάρτε να έχετε από ενέργεια. Φιλιά πολλά από την Μύκονο. Τον βρήκα τον Γιάννη τον Γαλάτη. Είναι πάρα πολύ όμορφος, είναι πάρα πολύ ζωηρός και έχει φοβερή ενέργεια. Φιλιά πολλά από τη Μύκονο. Γεια σας. Get low when the whistle go. Get low when the whistle go. Από εκεί πήγες με Ξαθιά, από εκεί είναι οι αφήξεις. Λοιπόν, περάσαμε, ελάτε όλες, περάσαμε πάρα πολύ καλά στην Μύκονο. Ναι ή όχι? Τέλεια! Μέσα σε μισή ώρα θα πετάξουμε με την Άστρα. Και... Τα άστρα με την Άστρα. Τα άστρα όλα εδώ είναι μαζεμένα με την Άστρα. Ήταν εκπληκτικός ο διαγωνισμός Miss Τουρισμός 2015. Και συγχαρητήρια για τον τίτλο, Ευχαριστώ. Τι τίτλο πήραμε? Miss Global City. Τέλεια, τι κάνετε εσείς, καλά είστε? Καλά μου το 2000 συγκεκριμένοι. Είναι δυνατόν? Γιολάντα, πώς πέρασες Μύκονο? 2000 και εγώ, τι κοιτάς εκεί? Πέρασες πάρα πολύ καλά. Εσείς πώς περάσατε Μύκονο? Σούπερ, Ορίστε. Ούτε γρατζουνιά δεν το έκανα. Θα το τσεκάρω αυτό. Να το τσεκάρεις οπωσδήποτε. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ καλά. Δείτε λίγο τώρα τα παιδιά εδώ στη Μύκονο πώς δουλεύουνε. Πες μου λίγο πώς λέγεται η εταιρεία? Sixt. Έτσι. Και είσαι ο φίλος μας ο? Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. For all. Να το δεις, να το τσεκάρεις. Σε 20 μέρες να ξέρετε ότι θα ξανάρθουμε στην Μύκονο. Θα έχουμε καλά τώρα με τους ανθρώπους για να μας ξαναδώσουν εκπληκτικό τσιπάκι στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Με ένα δίπλωμα το παίρνεις. Έτσι δεν είναι? Τα ταξίδια του Φάτσαμπουκ θα συνεχιστούν και του χρόνου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακολουθείτε σε ό,τι και αν κάνουμε. Όλα τα επεισόδια μπορείτε να τα δείτε και σε επανάληψη κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, κάθε βράδυ στην TV100. Έχω να σας πω το εξής, ότι τα κορίτσια φοράνε στολές Μάκης Τσέλιος. Το είναι το Μάκη? Είδατε βρε τι ωραίες στολές που κάνανε? Απίστευτες. Είστε διακριτικά. Θέλετε να στείλετε κάποιους χαιρετισμούς, κάτι? Στον κύριο Τσέλιο, να είστε καλά. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να φύγουμε από τη Μύκονο. Ένα δάκρυ το αφήνουμε πίσω στο νησί. Απίστευτα τα κορίτσια της Άστρα. 50 λεπτά. 45 λεπτά. Χωρίς λακκούβες. Χωρίς λακκούβες. Λοιπόν, αποχαιρετούμε το νησί και φεύγουμε.